Αγόρασα νέα κάρτα γραφικών και πιο συγκεκριμένα την 5060 έκδοση Gigabyte. Έκανα καλή επιλογή. Πάμε λίγο να δούμε πιο αναλυτικά. Μην ξεχάσεις εννοείται να κάνεις like και follow το προφίλ και πάμε να τα πάρουμε με τη σειρά. Η συγκεκριμένη έκδοση η οποία έχω στα χέρια μου είναι αυτή με τα 8 GB VRAM. Και τώρα σε ακούω να γελάς πίσω από την οθόνη του κινητού σου. Ωστόσο, περίμενε. Προσωπικά επέλεξα να πάω στη συγκεκριμένη, καθώς στο μέλλον θα υπάρξει μια αναβάθμιση στα κοντά και τη συγκεκριμένη περίοδο που ήθελα να προβώ στην αγορά κάρτας γραφικών βρήκα σε μια μικρή έκπτωση τη συγκεκριμένη version και το budget το οποίο διέθετα ήταν αρκετά αυστηρό, επομένως με τίποτα δεν με έπαιρνε να πάω σε κάποια έκδοση με 16 GB VRAM. Όχι απλώς 5060 Ti, αλλά ούτε καν στην 5060. Και τώρα θα μου πεις προφανώς υπάρχει και η AMD πλευρά. Ναι, σίγουρα μπορούσα να πάω είτε σε κάποια 9060 XT ή ακόμη καλύτερα σε πιο στενά budget στην 7600 XT. Ωστόσο, αυτό που θα σου πω είναι ότι δεν ανήκω στο μέσο όρο καλός ή κακός. Ήθελα λίγο να πειραματιστώ και να παίξω με όλες τις RTX ρυθμίσεις της Nvidia, καθώς όπως πολύ καλά έχεις καταλάβει, θα έρθει σύντομα ένα νέο gaming PC στο χώρο, το οποίο θα το στήσω εγώ ίδιος. Και εννοείται σιγουρέψω ότι θα κάνεις like και follow γιατί θα ανέβει και αναλυτικός οδηγός για το πώς στείνουμε κάποιο gaming PC. Έτσι λοιπόν, ήθελα να πειραματιστώ λίγο με τις ρυθμίσεις, ήθελα να δω τι μπορεί να κάνει συγκεκριμένη κάρτα σε ένα τεστ διαφόρων games γενικότερα. Επομένως, θα έρθουν σίγουρα μελλοντικά βιντεάκια στα οποία συγκρίνουμε τη συγκεκριμένη κάρτα γραφικών και τις δυνατότητές της. Και τώρα να αναρωτιέσαι γιατί πήγα στη συγκεκριμένη έκδοση της Gigabyte και όχι σε κάποια άλλη κάρτα, ενδεχομένως με δύο ανεμιστήρες που μπορεί να ήταν και λίγο φθηνότερη, θα σου πω για το φαίνεστε. Ναι, επέλεξα να πάω σε μια κάρτα η οποία να διαθέτει 3 ανεμιστήρες, 3 fans, καθώς και θα έχει προφανώς καλύτερες θερμοκρασίες και πολύ πιθανό να μπορέσω να την κάνω κάποιο overclock extra, ούτως ώστε να μπουστάρω λίγο ακόμη τις δυνατότητές της. Ωστόσο, όλα αυτά θα τα δούμε όπως είπα σε κάποιο μελλοντικό βίντεο. Ένας μικρός ενδιασμός που έχω με τη συγκεκριμένη κάρτα μόνο και γενικά παρατηρώ ότι η Gigabyte το κάνει σε όλες τις κάρτες γραφικών της πλέον αυτό, είναι ότι το καλώδιο τροφοδοσίας της δεν είναι τόσο κεντραρισμένο, αλλά είναι πολύ μπροστά. Όχι ότι παίζει κάποιο σημαντικό και ιδιαίτερο ρόλο, αλλά δεν ξέρω πώς θα φαίνεται όλο αυτό όταν το build είναι ολοκληρωμένο. Σε γενικές γραμμές αυτά για αυτό το βίντεο είχα μία-δύο ερωτήσεις για το για ποιο λόγο επέλεξα να πάω στη συγκεκριμένη κάρτα γραφικών, επομένως γι' αυτό κάνω και το συγκεκριμένο βίντεο. Μην ξεχάσεις εννοείται like και follow.